Ο πλανήτης μας καταστρέφεται λόγω της απροσεξίας του ανθρώπου. Γι' αυτό πρέπει να λάβουμε δράση, εφαρμόζοντας κάποια πράγματα που είναι βασικό να τα ξέρουμε. Ας αφοσιωθούμε τώρα στα περιβαλλοντολογικά προβλήματα της πόλης μας. Εδώ βρισκόμαστε στη Γιαννή Άμμο, ένα τμήμα του Βοηθού. Εδώ βλέπετε πολλά σκουπίδια μέσα και έξω από τη θάλασσα. Έτσι κάθε παραλία μετατρέπεται σε μια μικρή χωματερή. Along the way, just close your eyes and softly say the silent words you never heard when you were sleeping soundly in your bed. They won't go away, they won't leave, they won't go. Εδώ είμαστε σε ένα μέρος της Γιαννής Άμμου που αποτελεί υγροβιότοπο για πολλά είδη πουλιών. Παρόλα αυτά, αυτή την παραλία μέσω ενός ειδικού συστήματος αποχέτευσης υποβάλλονται όλα τα λίμματα της Χαλκίδας. Αυτό πρέπει να προστατέψουμε αυτή την κατοικία των μοναδικών πλασμάτων με το να μην βρωμίζουμε αυτές τις όμορφες παραλίες. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Το όλοι μπορούμε να ανατρέψουμε αυτό το χάος κάνοντας όλοι μία πολύ απλή κίνηση. Απλό. Δεν το κάνω αυτό το μπουκάλι, το πια τώρα. Το πετάω. Για όσους θέλουν να κάνουν κάτι παραπάνω για το περιβάλλον, υπάρχει άλλη λύση, η ανακύκλωση. Πού να τα ρίξω αυτά τα σκουπίδια? Λένε ότι είναι ανακυκλώσιμα, αλλά εγώ θα προτιμήσω τον συνηθισμένο κάδο. Όπως βλέπετε κάθε μέρα οι δρόμοι πλημμυρίζουν από αυτοκίνητα. Όλα αυτά τα αυτοκίνητα αποβάλλουν διοξείδιο του άνθρακα και άλλες βλαβερές ουσίες. Για παράδειγμα, κάθε αυτοκίνητο στην ατμόσφαιρα αμέσως όριο 150 γραμμάρια διοξείδιο του άνθρακα κάθε χιλιόμετρο. Δηλαδή για 10 χιλιόμετρα. Θεούλη μου! Ακολουθήστε τις παρακάτω συμβουλές. Forsaken town. All of this went down. In this abandoned factory, there's no one here but you and me. God help any fool who comes around. And you, with your colorful eyes, you get your way. Αντί του αυτοκίνητου, όχι μόνο την πολιτική, αλλά γυμναζόμαστε. Για όσους επιμένουν να χρησιμοποιούν αυτοκίνητο, υπάρχει κι άλλη λύση. Και τώρα ας γνωρίσουμε έναν κύριο που συνδυάζει την ταχύτητα με την χημικότητα προς το περιβάλλον. Τον βουλευτή του νομού μας κύριο Γιάσκο, ο οποίος έχει στην κατοχή του ένα έξυπνο αυτοκίνητο. Λατρεύω το κοινό μου.
Αυτό το αυτοκίνητο είναι υβριδικό. Είναι αυτοκίνητο της Βουλής των Ελλήνων. Οι βουλευτές έχουν τη δυνατότητα να διαλέξουν ή συμβατικά αυτοκίνητα ή υβριδικά. Εγώ επέλεξα υβριδικό γιατί θεωρώ ότι είναι φιλικό προς το περιβάλλον και δίνει τη δυνατότητα της μη κατανάλωσης καυσίμων μέσα στην πόλη. Έτσι λοιπόν, μέσα στην πόλη το περιβάλλον είναι καθαρότερο. Αυτό, όπως βλέπετε, είναι ένα πανέμορφο βιοκλιματικό σπίτι. Ένα έξυπνο σπίτι. Με τα μεγάλα του ανοίγματα εκμεταλλεύεται τον ήλιο, αναλώνει λιγότερη ενέργεια και ρυπαίνει λιγότερο το περιβάλλον. Κάτι που συμβάλλει στην καλύτερη εικόνα της πόλης μας, αλλά και στην προστασία του περιβάλλοντος, είναι οι δεντροφύτες. Ας κάνουμε όλοι μια αρχή φυτεύοντας ένα μικρό δεντράκι. You'll make me kick and scream. You'll make me feel so clean.